Ελλάδα. Ένα θερμό χειροκρότημα. Μαρτίνης. Παρακαλώ, ανεβείτε από το πεζοδρόμιο πάνω, μην κατεβαίνετε κάτω στους δρόμους. Παρακαλώ οι κυρίες, επάνω. Παρακαλώ. Παρακαλώ, μην έρχεστε μπροστά από τις κάμερες. Πίσω. Ένα γερό χειροκρότημα στην προεδρική μας φρουρά. Σημαίες επάνω. Σε συμφέρει αυτό? Ένα θερμό χειροκρότημα στην προεδρική μας φρουρά. Τους καλωσορίζουμε στο χωριό των Σπουγεράδων, κάπως πριν Φλόριδα.